522 σελίδα, δεν ξέρω αν έχετε όλοι οι γραφές μπροστά σας, 522 σελίδα. «522 σελίδα» είναι δεξιά στήλη ο ψαλμός ΚΓ, 23ος ψαλμός, αδελφοί μου. 23ος ψαλμός. 522 σελίδα, δεξιά στήλη, ψαλμός ΚΓ, ψαλμός του Δαβίδ. Ευχαριστούμε το Θεό. «Ο Κύριος είναι ο ποιμήν μου, δεν θέλω στερηθεί ουδενός. Εις βοσκάς χλωεράς με ανέπαυσεν, εις ύδατα αναπαύσεως με οδήγησεν. Ηνόρθωσε την ψυχή μου, με οδήγησε διατρίβων δικαιοσύνης ένεκεν του ονόματος αυτού. Και εν κοιλάδη σκιάς θανάτου, εάν περιπατήσω, δεν θέλω φοβηθεί κακόν. Διότι εσύ είσαι μετεμού, η ράβδος σου και η βακτηρία σου αύτε με παρηγορούσι. Ετοίμασας έμπροσθεν μου τράπεζαν απέναντι των εχθρών μου. Ήλυψας εν ελαίο την κεφαλή μου, το ποτήριό μου υπερχιλίζει. Βεβαίως χάρις και έλεος τέλους με ακολουθεί πάσα στα ημέρας της ζωής μου και θέλω κατοικεί εν το οίκο του Κυρίου εις μακρότητα ημερών». Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Ένας υπέροχος ψαλμός, αδελφοί. Ψαλμός του Δαβίδ. Ευχαριστούμε τον Θεό και τον δοξάζουμε. Μια ανακοίνωση κάνει, μια εξαγγελία ο Δαβίδ, αδελφοί μου. Και τι λέει? Ότι ο Κύριος είναι ο ποιμένας του και δεν θα στερηθεί τίποτα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αν έχεις ποιμένα σου τον Ιησού Χριστό, δεν πρόκειται να σου στερηθεί τίποτα. Τίποτα. Μα τίποτα. Και ο Δαβίδ ξέρει πάρα πολύ καλά, αδελφοί. Ο βασιλιάς αυτός, ο Δαβίδ, ο ψαλτοδός, ξέρει πολύ καλά ποιον να έχει ποιμένα. Γνωρίζει ποιον να έχει ποιμένα. Και καλό είναι ο άνθρωπος να ξέρει ποιος θα τον ποιμάνει. Ποιος θα με ποιμάνει σε αυτή τη ζωή, ποιος θα με οδηγήσει σε αυτή τη ζωή, ποιος θα αναλάβει τα προβλήματά μου, τις ανάγκες μου, την οικογένειά μου, τα παιδιά μου, τις ανησυχίες που έχω μέσα μου, τις αμηχανίες μου. Όλα, αδέλφια, αυτά μπορεί να τα αναλάβει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Ευχαριστούμε τον Θεό. Είναι ο καλός ποιμένας. Και λέει γι' αυτό τον καλό ποιμένα, αδελφοί μου, στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, τα εξής, πολύ ωραία. Λέει το εξής. Το διακηρύττει ο ίδιος ο Χριστός, αδελφοί. Λέει, εγώ είμαι ο καλός ο ποιμήν. Ο ποιμήν ο καλός την ψυχήν αυτού βάλει υπέρ των προβάτων. Βάζει την ψυχή του ο Χριστός και την έβαλε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά, αδελφοί, την ψυχή του. Υπέφερε, ταλαιπωρήθηκε, πόνεσε για τις ψυχές μας. Μας αγόρασε με τιμή αίματος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και συνεχίζει και λέει, ο δε μισθωτός και μείον ποιμήν, αυτός που δεν είναι ποιμένας και είναι μισθωτός, πληρώνεται δηλαδή, του οποίου δεν είναι τα πρόβατα ειδικά του, θεωρεί τον λύκον ερχόμενο και αφήνει τα πρόβατα και φεύγει. Βλέπει το λύκο που έρχεται να τα πάρει τα πρόβατα και τα θεωρεί και και δεν τον ενδιαφέρει. Τα αφήνει και φεύγει. Και ο λύκος αρπάζει αυτά και σκορπίζει τα πρόβατα. Ο λύκος έρχεται, αρπάζει και τα σκορπίζει. Ο δε μισθωτός φεύγει, διότι είναι μισθωτός και δεν μέλει αυτόν περί των προβάτων. Αυτός που είναι μισθωτός και παίρνει ένα ποσό, κάθε μήνα πληρώνεται, ας πούμε, δεν τον ενδιαφέρει για τα προβάτα. Αν υποφέρουν, αν ταλαιπωρούνται, αν είναι πληγωμένα, τραυματισμένα, αν έχουν προβλήματα, ανάγκες, δεν τον ενδιαφέρει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και συνεχίζει και λέει, αδέρφια μου, εδώ πολύ ωραία. Εγώ είμαι ο ποιμήν ο καλός και γνωρίζω τα αιμά και γνωρίζομαι υπό τον αιμών. Γνωρίζω τα δικά μου τα πρόβατα, λέει ο Χριστός. Και γνωρίζομαι από τα πρόβατά μου. Καθώς γνωρίζει ο πατήρ και εγώ γνωρίζω τον πατέρα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και τον δοξάζουμε. Και την ψυχή μου, λέει, βάλω υπέρ των προβάτων. Βάζω την ψυχή μου, λέει ο Χριστός. Και άλλα πρόβατα, λέει, έχω, τα οποία δεν είναι εκ της αυλής ταύτης και εκείνα πρέπει να συντάξω. Και θέλω να ακούσει την φωνή μου και θέλει γίνει μία πίμνη εις ποιμήν. Για τούτο ο πατήρ με αγαπά, διότι εγώ βάλω την ψυχή μου για να λάβω αυτήν πάλι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τι ωραία, απαντάει σε αυτή την προσευχή που κάνει ο Δαβίδ, αδέρφια μου, ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός και μας διακηρύττει ότι αυτός είναι ο καλός ο ποιμένας. Αυτός οδηγεί πάντοτε τη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Καθώς λέει σας είπα, λέει ο Χριστός, ότι τα πρόβατα τα αιμά ακούουν τη φωνή μου και γνωρίζω αυτά.
και με ακολουθούσει και εγώ δίδω αυτά ζωή αιώνιο. Τι ωραία, Ποιος μπορεί να σου δώσει ζωή αιώνιο σήμερα? Ποιος μπορεί να σου χαρίσει ζωή? Και αυτή η εναυθονία. Δίνω, λέει, ζωή αιώνια και δεν θέλω, λέει, απολεστεί στον αιώνα και ουδής θέλει αρπάσει αυτά εκ της χειρός μου. Κανένας δεν μπορεί να τα πάρει από τα χέρια μου, λέει ο Χριστός. Τα πρόβατα τα δικά μου δεν μπορεί να μου τα αρπάξει, λέει ο Χριστός. Κανένας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο πατήρ μου ως της μιέδω και αυτά είναι μεγαλύτερος πάντων και ουδής δύναται να αρπάσει εκ της χειρός του πατρός μου. Εγώ και ο πατήρ εν είμεθα, Και εδώ βλέπουμε, αδέρφια μου, την ισότητα μεταξύ του Πατέρα Θεού, του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και του Πνεύματος του Αγίου. Ευχαριστούμε. Κανείς, λέει, δεν μπορεί να τα αρπάξει από τα χέρια μου, από την χέρια του Πατέρα μου. Και ευχαριστούμε. Κανείς, όταν πιστεύεις στο Χριστό, όταν έχεις πειμένα στο Χριστό, μη φοβάσαι τίποτα. Και αυτό μας λέει ο Δαβίδ παρακάτω, εις βοσκάς, λέει, χλωεράς με ανέπαυσε. Με πήγε σε βοσκές χλωερές, μου δώσε ωραία τροφή. Βοσκές χλωερές, εις ύδατα αναπαύσεως με οδήγησε. Στα ύδατα αναπαύσεως. Ποια είναι τα ύδατα αναπαύσεως? Είναι ο λόγος του Θεού, αδελφοί. Αναπαύεται η ψυχή του προβάτου στα ωραία αυτά νερά, στα νερά που δίνει ο Χριστός. Και τρέφεται η ψυχή και πίνει το νεράκι το καθαρό. Δεν πίνει μολυσμένη τροφή, αλλά ωραία καθαρή τροφή. Και συνεχίζει και λέει, «Ενόρθωσε την ψυχή μου, με οδήγησε διατρίβων δικαιοσύνη σε ένα και το όνομα του αυτού». Ανόρθωσε την ψυχή μου, Μας ανορθώνει την ψυχή μας, μας ενισχύει, μας στηρίζει, μας ανανεώνει τις δυνάμεις μας, ανορθώνει την ψυχή μας. Και εκεί που η ψυχή είναι πεσμένη, στεναχωρημένη, θλιμμένη, απογοητευμένη, έρχεται και την ανορθώνει ο Κύριος και την οδηγεί διατρίβων δικαιοσύνης, γιατί η δικαιοσύνη είναι του Χριστού, αδελφοί, η απόλυτη δικαιοσύνη. Λέμε, μιλάνε για δικαιοσύνη οι άνθρωποι, αλλά πού να βρεις δικαιοσύνη σε αυτόν τον κόσμο? Δεν υπάρχει δικαιοσύνη, δεν μπορεί να σε δικαιώσει κανένας σε αυτόν τον κόσμο, αλλά αυτός που εξάγει εις φως τη δικαιοσύνη του είναι ο Χριστός. Και τον ευχαριστούμε γιατί σε αυτόν εμπιστευτήκαμε τη ζωή μας. Και ό,τι και να συμβεί, και εν κοιλάδι λεσκιάς θανάτου αν περιπατήσω, δεν θέλω φοβηθεί κακόν. Όπου και να βρεθώ, όπου και να σταθώ, όπου και να είμαι, και στην κοιλάδα και στη δυσκολία και στην ανάγκη και στη φτώχεια και οπουδήποτε βρεθώ, λέει ο Θεός, και στα προβλήματα της καθημερινότητας, όπου και αν βρεθώ. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτός δεν θα φοβηθώ κακό, δεν θα φοβηθώ να μου κάνει κανείς κακό. Δεν θα συμβεί τίποτα στη ζωή μου που να απογοητευτώ και να χάσω την ελπίδα μου και την πίστη μου. Όχι, λέει ο Χριστός, τίποτα, δεν θα φοβηθείς. Διότι εσύ είσαι μετεμού, η ράβδος σου και η βακτηρία σου, αυτή με παρηγορούσε, είναι η ράβδος, η βακτηρία. Η ράβδος είναι για να μας φέρνει στον σωστό δρόμο. Βλέπετε, ο καλός τσομπάνης έχει μια γλίτσα, αυτή είναι η ράβδος που οδηγεί τα πρόβατα. Και άμα πάει να απομακρυνθεί κανένα, τα κάνει και τα φέρνει στο ίσιο εκεί και τα βάζει στην σειρά τα προβατάκια. Και η βακτηρία είναι το μπαστούνι, στηρίζεται ο άνθρωπος επάνω στον Χριστό, επάνω στο Λόγο του Θεού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτό είναι λοιπόν η βακτηρία, είναι το μπαστούνι και με παρηγορούν καθημερινά. Είτε χρειάζομαι να με ελέγξει ο Κύριος, να με βάλει στο σωστό δρόμο, είτε χρειάζομαι να με στηρίξει, εκεί είναι ο Χριστός. Ευχαριστούμε τον Θεό. Η τίμα σας, λέει, έμπροσθέ μου τράπεζα απέναντι των εχθρών μου. Η τράπεζα του Κυρίου, πόσο πλούσια είναι, αδελφοί, τι αγαθά έχει η τράπεζα του Κυρίου, τι ωραίο φαγητό είναι αυτό ο Λόγος του Θεού, να τρως και να χορταίνεις και να γεύεσαι. Ποιο μπορεί να συγκριθεί με το καλύτερο γεύμα επάνω σε αυτή τη γη? Τι μπορεί να φάει ο άνθρωπος, ας πούμε, και να χορτάσει σε αυτή τη γη? Τι να φάει αστακούς, να φάει εκείνο, να φάει... Ωραία είναι όλα αυτά. Χορταίνει το σώμα, αλλά η ψυχή χορταίνει? Όχι, δεν χορταίνει. Ένα τραπέζι έστρωσε ο Κύριος μπροστά μου, λέει, απέναντι των εχθρών μου, απέναντι στους εχθρούς μου. Ένα τραπέζι που τρώω και φραίνομαι και χορταίνω καθημερινά απέναντι στους εχθρούς μου. Ήλυψας εν ελαίο την κεφαλή μου, το ποτήριό μου υπερχιλίζει. Έρχεται και επισκέφτεται τον άνθρωπο με το πνεύμα του το Άγιο. Αυτό είναι το λάδι, αδέρφια μου. Εν ελαίο, λέει, την κεφαλή μου. Είναι το χρήσμα το οποίο υπήρχε στην Παλαιά Διαθήκη και υπάρχει και σήμερα. Γιατί ο Κύριος και σήμερα βαφτίζει με Πνεύμα Άγιο. Και εμείς εδώ είμαστε βαπτισμένοι με Πνεύμα Άγιο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Λάβαμε τον Θείο Παράκλητο,
το πνεύμα της αληθείας. Μας χάρισε ο Χριστός και τον ευχαριστούμε για αυτή τη δωρεά τη μεγάλη, τη δωρεά του Πνεύματος του Αγίου. Ελάβατε, λέει ο Απόστολος Παύλος όταν πήγε στην Έφεσο, λέει, ελάβατε Πνεύμα Άγιο αφού επιστέψατε. Λέει, ούτε που ακούσαμε τι είναι Πνεύμα Άγιο. Δεν ξέρουμε τι είναι το Πνεύμα το Άγιο. Και αφού είπανε αυτό, βαπτίστηκαν ενίδατοι και μετά ήρθε ο Θεός και πέθασαν τις χείλες τους οι αδελφοί εκεί και λάβανε Πνεύμα Άγιο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και σήμερα στις μέρες μας είναι ο ίδιος Θεός. Δεν άλλαξε, είναι σήμερα, χθες και στους αιώνας ο ίδιος Θεός. Δεν αλλάζει ο Θεός, δεν αλλοιώνεται, αδελφοί μου. Και σήμερα βαφτίζει με το Πνεύμα του το Άγιο. Άλυψες λοιπόν και το ποτήρι μου υπερχιλίζει, και όταν γεμίζει ο άνθρωπος με το Πνεύμα του Θεού, έρχεται και υπερχιλίζει και βγάζει ευλογία και βγάζει χαρίσματα και βγάζει ωραία πράγματα μέσα από την ψυχή του. Και φεύγουν οι πικρίες, φεύγουν οι στεναχώριες, φεύγουν οι θλίψεις, οι ταλαιπωρίες. Όλα αυτά φεύγουν, αδελφοί, όταν γεμίζει ο άνθρωπος με το Πνεύμα του Θεού. Υπερχιλίζει το ποτήρι του, βγαίνουν όλες οι ακαθαρσίες, οι βρωμιές βγαίνουν στην επιφάνεια και φεύγουν. Ευχαριστούμε τον Θεό και μένει καθαρό ο Λόγος του Θεού μες στην καρδιά του ανθρώπου. Βεβαίως, χάρις και έλεος θέλουσι με ακολουθεί πάσα στις ημέρες της ζωής μου και θέλω κατοικία το οίκο του Κυρίου εις μακρότητα ημερών. Βεβαίως, χάρις και έλεος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτή τη χάρη λάβαμε όλοι εμείς, αδελφοί μου. Και το έλεος του Θεού το λάβαμε και το απολαμβάνουμε καθημερινά και μας ακολουθεί όλες τις ημέρες της ζωής μας. Όχι μόνο σήμερα που ακούω το Λόγο του Θεού, αλλά όλες τις ημέρες της ζωής μου. Αυτή η χάρις και το έλεος με παρακολουθούν. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και κατοικούμε στον οίκο του Κυρίου. Τι ωραία, αδέρφια μου, να κατοικούμε μέσα στον οίκο του Κυρίου. Να απολαμβάνουμε αυτά που μας δίνει ο Χριστός, ο καλός ο ποιμένας, ο οποίος δεν μπορεί να τον ανταλλάξει ο άνθρωπος με κανένα άλλο. Τίποτα, τι μπορεί να ανταλλάξει τον Χριστό, με ποια θεωρία, ποια ανθρώπινη επίνοια, ποια γνώση μπορεί να αλλάξει αυτή τη γνώση, την υπερθαύμαστη γνώση του Χριστού, αδέρφια μου. Και ευχαριστούμε τον Θεό γιατί τον γνωρίσαμε και είδαμε ότι είναι αγαθός. Μας αγάπησε με αγάπηση αιώνια. Πλήρωσε ακριβά για μας το τίμημα επάνω στο σταυρό του Γολγοθά και συνεχίζει, αδέρφια μου, το αίμα του να χύνεται και σήμερα, αδέρφια, και να καθαρίζει κάθε άνθρωπο που θα πάει στο σταυρό του Χριστού. Τον καθαρίζει, τον αγιάζει, τον τελειοποιεί, τον κάνει ένα νέο κτίσμα. Ευχαριστούμε τον Θεό και οδηγείται σε μια νέα ζωή εν Χριστώ Ιησού. Κάνει τα πάντα νέα ο Θεός. Νέο κτίσμα κάνει τον άνθρωπο. Ευχαριστούμε τον Θεό και τον ετοιμάζει για να τον παραλάβει στη βασιλεία του. Ο Κύριος να μας ετοιμάσει, αδέρφια μου, καθώς ξέρουμε, έχουμε τη γνώση του Λόγου του Θεού, έχουμε αυτό το Ευαγγέλιο που είναι δύναμη Θεού προς σωτηρίας πάντα των πιστεύοντα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έχουμε αυτή τη γνώση να μας ετοιμάσει, αδέρφια μου, για την ερχομό Του. Γιατί η αλήθεια είναι ότι έχουμε ελλείψεις σαν άνθρωποι, αλλά σε Αυτόν εμπιστευτήκαμε τη ζωή μας και ξέρουμε ότι αυτός που άρχισε το καλό έργο θα το τελειώσει στη ζωή μας. Και τον ευχαριστούμε και τον δοξάζουμε γιατί εμπιστευτήκαμε τη ζωή μας σε Αυτόν τον αγαπημένο της ψυχής μας. Αμήν. Θα ψάλουμε ένα ύμνο, αδέρφια μου, και θα συνεχίσουμε λίγο από τη Νέα Διαθήκη. Θα ψάλουμε το 165, αδέρφια μου. Ύμνος υπαριθμών 165. 165. Στη ζωή περιπατούσα δυστυχής, μέσα στη θλίψη, στον πόνο, χωρίς Χριστό. Κοιτούσα να βρω ειρήνη, φως, χαρά, ζήτουσα αγάπη να νιώσω μες στην καρδιά. Έλα, Χριστέ, πλύνε μου την καρδιά, εσύ δώσε μου αγάπη, να σε υμνώ. Πάρε, Χριστέ, όλη μου τη ζωή, εσύ καθάρισε τη στο σταυρό, σε ευχαριστώ.
Τώρα ζω με τον Ιησού μου τον καλό, μ' αγάπη ανοίγω τη βίβλο και μελετώ. Φίλε μου, δοκίμασε, πλήρωσε και για σένα στο Γολγοθά. Έλα Χριστέ, πλύνε μου την καρδιά, δώσε μου αγάπη στην ψυχή να σε υμνώ. Πάρε Χριστέ όλη μου τη ζωή, εσύ καθ' ευχαριστώ. Διαβάζω, αδέρφια μου, από τη σελίδα 863 κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. 863 σελίδα. Δεξιά στήλη. 863 σελίδα. 863 σελίδα. Δεξιά στήλη το 13 εδάφιο. 863 σελίδα. 863 κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο είναι η δεξιά στήλη το 13 εδάφιο. Ότε δε ήλθεν ο Ιησούς εις τα μέρη της Καισαρίας της Φιλίππου, ηρώτα τους μαθητάς αυτού λέγον, τι να με λέγους οι άνθρωποι ότι είμαι εγώ ο Υιός του ανθρώπου, οι δε είπον, άλλοι μεν Ιωάννην τον βαπτιστήν, άλλοι δε Ηλίαν και άλλοι Ιερεμίαν ή ένα των προφητών. Λέγει προς αυτούς, αλλά εσείς τι να με λέγετε ότι είμαι? Και αποκριθείς ο Σίμων Πέτρος είπε, «Συ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του ζώντος». Και αποκριθείς ο Ιησούς είπε προς αυτόν, «Μακάριος είσαι Σίμων Ιε του Ιωνά, διότι σάρξ και αίμα δεν σοι απεκάλυψε τούτο, αλλά ο πατήρ μου ο εν της ουρανής. Και εγώ δεν σοι λέγω ότι εσύ είσαι Πέτρος, και επί ταύτης της πέτρας θέλω οικοδομήσει την εκκλησία μου, και πύλε άδου δεν θέλω σε ισχύσει κατά αυτής. Και θέλω σοι δώσει τα κλειδία της βασιλείας των ουρανών, και ό,τι αν δέσεις επί της γης, τελείστε δεδεμένον εν της ουρανής. Και ό,τι αν λύσεις επί της γης, τελείστε λελειμμένον εν της ουρανής. Τότε παρήγγειλε στους μαθητάς αυτού να μην είπωση προς μηδένα ότι αυτός είναι Ιησούς ο Χριστός. Από τότε ήρχισε ο Ιησούς να δεικνύει στους μαθητάς αυτού ότι πρέπει να υπάγει Ιεροσόλυμα και να πάθει πολλά από των πρεσβυτέρων και αρχιερέων και γραμματέων και να θανατωθεί και την τρίτη μέρα να αναστηθεί. Και παραλαβών αυτόν ο Πέτρος κατηδίαν ήρχισε να επιτιμά αυτόν λέγον, «Γενού ήλαιος είσαι αυτόν, Κύριε, δεν θέλει γίνει τούτο εισέ». Εκείνος δε στραφής είπε προς τον Πέτρον, «Υπάγε πίσω μου Σατανά, σκάνδαλον μου είσαι, διότι δεν φρονείς τα του Θεού, αλλά τα των ανθρώπων». Τότε ο Ιησούς είπε προς τους μαθητάς αυτού, «Εάν τι θέλει να έρθει ο πίσω με, ας απαρνηθεί αυτόν και ας σηκώσει τον σταυρόν αυτού και ας με ακολουθεί, διότι όστις θέλει να σώσει την ζωή αυτού, θέλει απολέσει αυτήν. Και όστις απολέσει τη ζωή αυτού, ένε και νεμού θέλει ευρύ αυτήν. Επειδή τι ωφελείται άνθρωπος εάν τον κόσμο όλων κερδίσει τη δε ψυχήν αυτού ζημιωθεί, ή τι θέλει δώσει άνθρωπος εις ανταλλαγή της ψυχής αυτού. Διότι μέλει ο Υιός του ανθρώπου να έρθει εν τη δόξη του πατρός αυτού μετά των αγγέλων αυτού, και τότε θέλει αποδώσει εις έκαστον κατά την πράξη αυτού. Αληθώς σας λέγω είναι τινές των εδώ ισταμένων, ήτινες δεν θέλουν συγγευτεί θάνατον, έως σου είδωση των Υιών του ανθρώπου ερχόμενων εν τη βασιλεία αυτού. Ευχαριστούμε τον Θεό και τον δοξάζουμε. Η Καισαρία του Φιλίππου, αδέλφια, ήταν μια επαρχία στην Ιουδαία. Ευχαριστούμε τον Θεό και τον δοξάζουμε. Ήταν ένας από τους Ηρώδηδες εκεί πέρα που βασίλευε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και εκεί ο Κύριος μας έκανε την εξής ερώτηση στους μαθητές του. Τι να με λέγους οι άνθρωποι ότι είμαι εγώ ο Υιός του ανθρώπου? Τι λένε οι άνθρωποι για μένα? Τι γνώμη έχουν οι άνθρωποι για μένα? Τι γνώμη έχουν οι άνθρωποι σήμερα για τον Χριστό, αδελφοί μου? Ότι είναι ένας καλός μύστης, ένας καλός, ας πούμε, έτσι, γνώστης της εποχής εκείνης, ένας
Μπορεί να πούνε ακόμα και ένας γκουρού, ας πούμε, ο οποίος είχε φτάσει, ας πούμε, σε ένα πνευματικό ανάστημα, το οποίο, ας πούμε, μπορούσε και κήρυτε και μάθαινε όλα αυτά. Άλλοι λένε κάτι παράδοξα, ας πούμε, ότι πήγε, λέει, στην Ινδία, διδάχτηκε τον Ινδουισμό και ήρθε και κήρυτε στους ανθρώπους. Άλλα ντάλα λένε οι άνθρωποι, ευχαριστούμε το Θεό. Και εδώ πέρα τους ρωτάει και απαντάνε οι μαθητές. Άλλοι μεν είπαν Ιωάννη τον Βαπτιστήν, άλλοι δε Ηλίαν και άλλοι ιερεμένοι ένα των προφητών. Δεν ξέρουν οι άνθρωποι τι λένε. Δεν ξέρουν. Άλλοι λένε τον Ιωάννη τον Βαπτιστή, άλλοι λένε Ιερεμία, άλλοι λένε ένα των προφητών, ένας, ας πούμε, τον Ηλία που επανήλθε, ας πούμε, στη γη. Αλλά το ερώτημα είναι, αδέρφια μου, και αυτό πρέπει να μας αποσχολήσει, να έχουμε διάκριση, αδέρφια, του προσώπου του Κυρίου. Να ξεχωρίσουμε το πρόσωπο από όλα τα άλλα πρόσωπα. Όλα τα άλλα πρόσωπα. Σήμερα, αδέρφια, υπάρχουν πολλές θρησκείες ανά τον κόσμο. Υπάρχει ο Ινδουισμός, ο Μουσουλμανισμός, υπάρχει διάφορο το Ισλάμ, ας πούμε, το οποίο επεκτείνεται, βλέπετε, ραγδαία, ας πούμε, και στην Ευρώπη και σε όλη τη γη. Και άλλες θρησκείες. Αλλά εμείς πρέπει να διακρίνουμε, αδέρφια μου, μέσα σε όλα αυτά το πρόσωπο του Χριστού. Πολύ σημαντικό ο άνθρωπος να διακρίνει το πρόσωπο του Χριστού. Να καταλάβει ποιος είναι ο καλός ποιμένας. Αυτό που διαβάσαμε πριν. Βλέπετε τι ωραία διακήρυξη που κάνει ο Δαβίδ. Ο Κύριος λέει είναι ο ποιμήν μου. Το διακηρύττει και το ξέρει, το έχει ζήσει. Εμπειρικά γνωρίζει ποιος είναι ο Χριστός. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ο άνθρωπος του Θεού πρέπει να έχει πείρα με τον Θεό. Πώς θα ομολογήσει ότι ο Χριστός είναι ο σωτήρας του, ότι είναι ο καλός ο ποιμένας? Δεν μπορεί να το ομολογήσει αν δεν έχει πείρα με τα πράγματα του Θεού. Και αυτή η πείρα είναι μια ωραία πείρα. Και πώς την βρίσκουμε, πώς την αποκτούμε αυτή την πείρα? Στα γόνατα, στην προσευχή, αδελφοί. Όταν πας στο δωμάτιό σου, κλείσεις τη θύρα σου, κράτσεις το ταμείο σου και προσευχηθείς, θα δεις με ποιον έχεις να κάνεις. Όχι με ένα φανταστικό πρόσωπο που σήμερα επικαλούνται οι άνθρωποι και λέει αυτός είναι ο Μεσίτης, αυτός είναι τίποτα δεν είναι. Ο μόνος που είναι ο Χριστός. Και πού θα τον βρω? Στα γόνατα, στην προσευχή. Θα πάω, θα ταπεινώσω την καρδιά μου. Εγώ έτσι έκανα. Μιλήσαν για τον Χριστό. Δεν ήξερες, άνθρωπέ μου? Ήξερα. Πώς δεν ήξερα? Από παιδάκι ήμουνα στην εκκλησία, παπαδάκι, έψελνα εκεί, όλα αυτά. Έλεγα τους ύμνους που είναι άλλη θεόπνευση, άλλη είναι εκτός του Λόγου του Θεού. Δεν έχει σημασία. Αλλά όμως, αδελφοί μου, δεν γνώριζα για τον Χριστό. Ποιος είναι ο Χριστός? Ναι, επειδή, ας πούμε, μεγάλωσα σε αυτή τη θρησκεία, στην επίσημη θρησκεία ενός κράτους, ναι, είμαι μέλος αυτής της θρησκείας. Αλλά δεν είναι να είμαι μέλος μιας θρησκείας. Είναι να έχω πείρα με τον ίδιο το Θεό. Και ευχαριστούμε, αυτό λέμε στους ανθρώπους. Δοκιμάστε το Θεό. Συμφιλιωθείτε με το Θεό. Βρείτε τα με το Θεό. Αυτό λέμε στους ανθρώπους. Δεν λέμε κάτι άλλο. Ευχαριστούμε το Θεό. Και το θέμα είναι, και παρακάτω, αδέρφια, είναι το σημαντικότερο πράγμα που ζητάει ο Χριστός. Αλλά λέει προς αυτούς, αλλά εσείς τι να με λέγετε ότι είμαι? Αυτό ενδιαφέρει. Εσύ που είσαι παιδί Θεού, που πίστεψες στον Χριστό, που έδωσες την καρδιά σου στον Χριστό, που σε ευεργέτησε ο Χριστός, που είδες τα θαύματα στη ζωή σου, εσύ τι λες για τον Χριστό? Αυτό είναι το ερώτημα που μας θέτει σήμερα ο Κύριος μας. Εσείς τι να λέγετε ότι είμαι? Εσείς ποιο να λέτε? Και βλέπετε, αδέρφια μου, ότι δεν είναι εύκολη η απάντηση αν δεν ζήσεις αυτές τις πείρες που σας είπαμε τον Χριστό. Δεν είναι εύκολη. Θα θεωρείς ότι είναι ο Χριστός, ναι, είναι ένας ο Άγιος άνθρωπος που γράψαν οι γραφές, ένας δάσκαλος ταπεινός που ήρθε, ας πούμε, αλλά εδώ, αδέρφια, είναι να καταλάβει ο άνθρωπος ποιος είναι ο Χριστός. Εσείς, λέει, τι να με λέγετε ότι είμαι? Τι θα έλεγες εσύ για τον Χριστό? Δεν ξέρω, ο καθένας μπορεί να πει, είναι ο σωτήρας μου, είναι ο αυτός μου. Εσείς τι να με λέγετε? Και λέει ο Πέτρος, αδέρφια μου, δια πνεύματος Αγίου το λέει αυτό. Είπε, αποκριθής ο Σίμων Πέτρος είπε, «Συ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος». Α, τι ωραία. Τι φανέρωση είναι αυτή, αδελφοί μου? Αυτή τη φανέρωση την έχουν, ξέρετε, μόνο τα παιδιά του Θεού. Κανείς άλλος δεν την έχει. «Συ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος». Ευχαριστούμε τον Θεό. Εσύ είσαι ο Χριστός, ο Άγιος, ο ένδοξος, ο βασιλιάς των βασιλιάδων, ο Κύριος των Κυρίων και βασιλεύς των βασιλευόντων.
Συ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του ζώντος. Ωραία ομολογία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μα πώς το ξέρεις αυτό, Πέτρο? Και αποκριθείς, ο Ιησούς είπε προς αυτόν, μακάριος είσαι Σίμων Ιε του Ιωνά, διότι σάρξ και αίμα δεν σοι απεκάλεψε τούτο, αλλά ο πατήρ μου εν της ουρανής. Μακάριος είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει αυτή την αποκάλυψη, ότι ο Χριστός ήταν ο Υιός του Θεού του ζώντος, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με όλους τους υπόλοιπους που ακούσαμε. Καλοί ήτανε, άγιοι άνθρωποι, και ο Ιερεμίας ο προφήτης είπε πολύ ωραία πράγματα, και ο Ιωάννης ο Βαπτιστής ετοίμασε την οδό του Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ήρθε έμπροσθεν του Κυρίου και ετοίμασε τον δρόμο του Κυρίου. Αυτός έδειξε, είπε, ιδού ο αμνός του Θεού αέρον την αμαρτία του κόσμου. Είπε πολύ ωραία και σοβαρά πράγματα. Όλοι όμως δείξανε τον Χριστό. Κανένας δεν είπε, ξέρετε, εγώ είμαι ο σωτήρας, εγώ είμαι ο Χριστός. Κανένας δεν είπε, είμαι ο Υιός του Θεού του ζώντος. Κανένας δεν είπε το πράγμα. Ο μόνος που το λέει τώρα είναι ο Πέτρος, γιατί έχει αυτή την αποκάλυψη από τον Πατέρα Θεό. Και ο Θεός, αδέρφια μου, αποκαλύπτει στον άνθρωπο ποιος είναι ο Ιησούς Χριστός. Ότι είναι ο Υιός του Θεού του ζώντος, ο Πατέρας ο ουράνιος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Χριστός δεν ανακαλύπτεται, αποκαλύπτεται στους ανθρώπους. Είναι μια αποκάλυψη, αδερφοί, που έχει ο καθένας από εμάς. Μας αποκαλύφθηκε ότι ο Χριστός είναι ο Υιός του Θεού του ζώντος. Και γι' αυτό τον λατρεύουμε, γι' αυτό τον αγαπάμε, γι' αυτό τον προσκυνούμε και δεν προσκυνούμε κανέναν άλλον. Κανέναν άλλον δεν θέλουμε να προσκυνήσουμε. Λέει ο άλλος, ας πούμε, προσκύνησε εκεί, πήγαινε εκεί στο όρο, στο Άγιο εκεί και να δεις αυτό και ένα παπούλι και έναν ένα και τίποτα δεν θέλω να δω. Αφού έχω το Λόγο του Θεού εδώ πέρα που είναι πηξίδα μου. Ο Λόγος του Θεού είναι δύναμη Θεού προς σωτηρία εις πάντα τον πιστεύονα. Ποιον να αναρωτήσω, ποιον να αναπάω, ποιον να συμβουλευτώ? Να η συμβουλή μου, εδώ είναι, μέσα. Αυτόν το Λόγο θα συμβουλευτώ. Ο οποίος είναι ατόφιο χρυσάφι, χρυσαίο και καθαρμένο επταπλασίως είναι. Ευχαριστούμε το πεντακάθαρο χρυσάφι είναι ο Λόγος του Θεού, αδελφοί μου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν χρειάζεται ούτε να ρωτήσω εκείνον, ούτε να μάθω τι, μα εσένα ποιος σε δίδαξε. Είμαστε διδακτοί του Πνεύματος του Αγίου, αδελφοί. Δεν μας δίδαξε κανείς. Δεν μας έπιασε κανείς να μας πει, μάθε αυτό το εδάφιο, μάθε καλά εκείνο Όχι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Είμαστε διδακτοί του Πνεύματος του Αγίου και εδώ ο Πέτρος τον διδάσκει το Πνεύμα το Άγιο για να το πει αυτό. Και εγώ δεν συλλέγω ότι είσαι Πέτρος και επιτάφτης της πέτρας θέλω οικοδομήσει την εκκλησία μου. Και εγώ, λέει τώρα ο Χριστός, πάνω σε αυτή την ομολογία σου, Σίμωνα Πέτρο, εκεί επάνω θα στηρίξω την εκκλησία μου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Επί της ταύτης της πέτρας θέλω οικοδομήσει την εκκλησία μου. Η πέτρα ποια είναι? Ο Χριστός. Εκεί επάνω οικοδομεί την εκκλησία του ο Χριστός. Πάνω σε αυτή την ομολογία. Και πήλε άδω δεν θέλω συσχύσει κατά αυτής. Ό,τι και να κάνει ο διάβολος, ό,τι και να σκαρφιστεί, ό,τι και να... όλα θα πέσουν κάποια στιγμή. Τα σχέδιά του θα καταστραφούν και όλα θα πάνε στα εξών συνετέθη. Τίποτα δεν μπορεί να καταφέρει ο διάβολος. Ευχαριστούμε τον. Μέχρι ώρας έχει βέβαια παραλάβει τους ανθρώπους και τους κάνει ό,τι θέλει. Αλλά θα έρθει η στιγμή, αδέρφια, που θα νικηθεί κατά κράτος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Θα τον κλείσει ο Κύριος στη λίμνη του πυρός δικαιωμένη. Εκεί δεν θα μπορεί να ξεφύγει, ούτε να πλανήσει τους ανθρώπους, ούτε τίποτα. Εκεί δεν μπορεί να κάνει τίποτα ο διάβολος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και πήλε άδου δεν θέλω σε ισχύσει κατά αυτής και θέλω να σου δώσει τα κλειδία της βασιλείας των ουρανών και ό,τι αν δέσεις επί της γης θέλει είστε δεδεμένο εν της ουρανής και ό,τι αν λύσεις επί της γης θέλει είστε λελειμμένο εν της ουρανής. Θα σου δώσω τα κλειδία της βασιλείας των ουρανών. Γι' αυτό λένε οι άνθρωποι, άμα πας εκεί τι θα σου πει? Θα σε ανοίξει ο Άγιος Πέτρος. Είναι μια τιμή που δίνει στον Πέτρο αυτή ο Χριστός, να μπορεί να δένει και να λύνει στον ουρανό. Και τι λέει λύνει και δένει, αδέρφια? Τι λύνει και δένει? Λύνει και δένει την αμαρτία του ανθρώπου. Δένει την αμαρτία και λύνει την αμαρτία από τον άνθρωπο. Ο λόγος αυτός λύνει τον άνθρωπο από τις αμαρτίες και από τις παραβάσεις του. Αφού ακούσει ο άνθρωπος, αποδεσμεύεται πλέον από τα δεσμά που τον κρατούσανε και είναι λελειμμένος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο λόγος ο οποίος εμείς λαλούμε, αδερφοί, λύνει και δένει τον άνθρωπο. Πώς τον δένει? Όταν ο άνθρωπος απειθεί και όταν αντιστέκεται σε αυτό το λόγο. Δένεται, αυτόματα δένεται.
Όταν όμως δέχεται τον λόγο αυτός μες στην καρδιά του και καρποφορεί αυτός ο λόγος μέσα του, τότε λύνεται ο άνθρωπος. Ελευθερώνεται ο άνθρωπος από τα δεσμά της αμαρτίας. Ό,τι και αν είναι αυτά, ναρκωτικά, τσιγάρα, νύχτα, παιχνίδια, αυτά που έχει ο κόσμος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μασκαραλίκια που κάνουν οι άνθρωποι αυτά τα τώρα, ας πούμε, στις απόκριες, που βάζουν τις μουτσούνες και τα αυτά και τα κέρατα. Τον λύνει τον άνθρωπο, και δεν έχει καθόλου πλέον επιθυμία να κάνει αυτά που κάνει ο κόσμος. Ευχαριστούμε τον Θεό και τον δοξάζουμε. Γιατί ξέρει ποιος είναι ο σωτήρας του, ποιος είναι ο ευεργέτης του. Τότε λέει παρήγγειλε στους μαθητάς αυτού να μην υποσει προς μηδέν ότι είναι ο Ιησούς ο Χριστός. Δεν θέλει διαφήμιση ο Κύριος μας. Τα έργα του μαρτυρούν ότι αυτός είναι ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Δεν χρειάζεται διαφήμιση ο Κύριος μας. Μην μπείτε, λέει, σε κανένα τίποτα. Από τότε, λέει, άρχισε ο Ιησούς να δεικνύει στους μαθητάς αυτού ότι πρέπει να υπάγει σε Ιεροσόλυμα και να πάθει πολλά από των πρεσβυτέρων και αρχιερέων και γραμματέων και να θανατωθεί και την τρίτη μέρα να έρθει. Τώρα, αδέρφια, τους δείχνει μια πορεία διαφορετική ο Χριστός. Ωραία είναι η ομολογία αυτή, Πέτρο, ωραία είναι αυτά που άκουσες, που μου είπες, ναι, έτσι είναι τα πράγματα, αλλά η πορεία του χριστιανού επάνω στη γη αυτή είναι διαφορετική. Και εμείς, αδέρφια μου, ακολουθούμε την πορεία που ακολούθησε ο Χριστός. Δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε άλλη πορεία. Δεν γίνεται, αδερφοί μου. Πρέπει να πάθει ο Χριστός πολλά από των πρεσβυτέρων και αρχιερέων και γραμματέων και να θανατωθεί και την τρίτη μέρα να αναστηθεί. Πρέπει να πάθει πολλά ο άνθρωπος. Και η αλήθεια είναι ότι δεν θέλουμε να πάθουμε πολλά, αποφεύγουμε και τις λήψεις και τις ταλαιπωρίες και τους ονειδισμούς και τους προπυλακισμούς και αυτό που θα σου πούν οι άνθρωποι. Άλλαξες πίστη. Τι άλλαξα πίστη? Βρήκα τον Χριστό. Δεν άλλαξα πίστη. Μένω στο Χριστό ίσα ίσα. Βρήκα την αλήθεια και η αλήθεια με ελευθέρωση. Εσείς, λέει, θα γνωρίσετε την αλήθεια και η αλήθεια θα σας ελευθερώσει, λέει ο Χριστός. Ούτε αλλαξοπιστήσαμε ούτε τίποτα. Είμαστε οι πραγματικοί χριστιανοί, αδελφοί μου. Των πρώτων αιώνων, ευχαριστούμε των πρώτων αιώνων μετά που έφυγε ο Χριστός μας, των πρώτων 2-3 αιώνων, οι οποίοι με απλότητα, αδέλφια, δέχθηκαν στην καρδιά τους τον Χριστό. Και δεν υπήρχε όλο αυτό το σύστημα, το θρησκευτικό σύστημα που σήμερα καταπιέζει τους ανθρώπους και τους βάζει σε ένα δρόμο ο οποίος δεν οδηγεί πουθενά. Ευχαριστούμε τον Θεό. Παρά μόνο στην απώλεια της ψυχής τους. Αυτό εμείς καταλάβαμε, αδέρφια. Καταλάβαμε ότι αυτός είναι ο σωστός χριστιανός. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει θλίψεις, έχει ταλαιπωρίες, έχει πάθη, έχει πολλά. Θανατώνεται, εσείς, λέει, θανατώνεστε ως πρόβατα επισφαγής είμαστε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αλλά τι μπορεί, λέει, τι ωραία που το λέει εκεί στην προς Ρωμαίους, τι, λέει, μπορεί να μας χωρίσει από τις αγάπης του Θεού? Τι μπορεί να σε χωρίσει από την αγάπη του Θεού? Στεναχώρια, θλίψεις. Ευχαριστούμε τον Θεό. Λέει το εξής. Τι θέλει μας χωρίσει από τις αγάπης του Χριστού? Θλίψεις, η στεναχώρια, η διωγμός, η πείνα, η γυμνότηση, η κίνδυνος, η μάχαιρα. Τι μπορεί να σε χωρίσει? Ευχαριστούμε τον Θεό. Καθώς είναι γεγραμμένο ότι ένεκά σου θανατούμεθα όλη την ημέραν, ελογίσιμεν ως πρόβατα σφαγής, αλλά εις πάντα τα αυτά υπερνικούμε δια το αγαπήσαντος ημάς. Σε όλα αυτά νικάμε δια το αγαπήσαντος ημάς. Ευχαριστούμε τον Θεό. Επειδή είμαι πεπισμένος ότι ούτε θάνατος, ούτε ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε αρχαίοι, ούτε δυνάμεις, ούτε παρόντα, ούτε μέλλοντα, ούτε ύψωμα, ούτε βάθος, δύναται να χωρίσει εμάς από τις αγάπης του Θεού της εν Χριστώ Ιησού εν Κυρίω. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν μπορεί να σε χωρίσει τίποτα από την αγάπη του Χριστού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τίποτα μπορεί να δώσει. Αλλά υπάρχει ένας δύσκολος δρόμος, αδέρφια μου, τον οποίο δεν θέλουν πολλοί άνθρωποι να τον επιλέξουν. Γιατί έχει κόστος. Ο άλλος υπολογίζει το πιστέψω στο Χριστό, θα μου στερήσει εκείνο. Τίποτα δεν μας στερεί ο Χριστός. Και έχουμε ωραίες τις οικογένειές μας, έχουμε τα παιδιά μας, έχουμε παντού και τις διακοπές μας, πάμε και εδώ και εκεί. Δεν μας στερεί τίποτα ο Χριστός. Και βγαίνουμε να φάμε έξω ένα φαΐ με τους οικογένειες. Δεν μας περιορίζει κάτι. Το μόνο που μας περιορίζει ο Χριστός είναι η αμαρτία. Σου λέει δεν θα κάνεις την αμαρτία. Εκεί σου βάζει όρια, υπάρχουν όρια στο Λόγο του Θεού. Και αυτά τα όρια τα σεβόμεθα. Γιατί αγαπάμε τον Χριστό, γιατί θέλουμε να γίνει το θέλημά Του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αλλά δεν μας περιορίζει σε κάτι άλλο.
Δεν σε περιορίζει, ας πούμε, να πας κάπου, ας πούμε, που θέλεις να πας ή σε ένα γάμο, σε αυτό. Δεν σε μόνο εμποδίζει ο Θεός. Άλλοι, άμα πιστέψω στον Χριστό, θα αλλάξουν όλα στη ζωή σου, ναι. Θα αλλάξει 180 μοίρες στη ζωή σου και θα γίνεις ένα νέο κτίσμα εν Χριστώ Ιησού. Το θέλεις? Αυτό είναι το σημαντικό. Αν το θέλεις θα γίνει. Αν το απορρίψεις, κακό του κεφαλιού σου. Δεν σου λέει ο Χριστός, δεν σου επιβάλλεται ο Χριστός. Δεν σου λέει, οπωσδήποτε θέλω να με πιστέψεις. Όχι, δεν το λέει ο Χριστός αυτό. Τι λέει όμως? Βλέπετε, μόλις είπε ότι θα ανατοθεί και την τρίτη μέρα θα αναστηθεί, τον παρέλαβε ο Πέτρος κατηδίαν εκεί πέρα και λέει, ήρχισε να επιτιμά αυτόν λέγον, γενναίου ήλαιος σε αυτόν, Κύριε, δεν θέλει γίνει σε τούτο. Κύριε, πού πας, εσύ είσαι βασιλιάς, εσύ είσαι ο Υιός του Θεού του Ζώντος, εσύ θα ανέβεις στο Γολγοθά, θα σταυρωθείς και την τρίτη μέρα, τι λες τώρα, Κύριε? Να είσαι ευμενής με τον εαυτό σου, να είσαι καλός με τον εαυτό σου, γιατί τα λες αυτά τα πράγματα? Και του λέει ο Κύριος, εκείνος δε στραφής είπε προς τον Πέτρον, είπαγε πίσω μου, Σατανά, σκάνδαλον μου είσαι, διότι δεν φρονείς τα του Θεού αλλά τα των ανθρώπων. Δεν φρονείς τα του Θεού αλλά τα των ανθρώπων. Αυτό δεν είναι το φρόνημα του Χριστού. Το φρόνημα του Χριστού είναι να ανέβεις στο σταυρό του Γολγοθά, να θανατώσεις την ψυχή του. Ευχαριστούμε τον Θεό για να έρθει η Ανάσταση. Εάν δεν προηγηθεί ο θάνατος, η Ανάσταση δεν έρχεται, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Η Ανάσταση έρχεται μετά το θάνατο και αφού σταυρώθηκε ο Χριστός μας και θανατώθηκε, αναστήθηκε την τρίτη μέρα, λέει, κατά τας γραφάς, και τον ευχαριστούμε τον Θεό. Ήρθε η Ανάσταση, αδελφοί μου. Αυτό θέλει ο Χριστός. Δεν είναι το φρόνημα του Θεού να περνάς εδώ καλά, ωραία, να μην σε πειράζει κανένας, να μην σου λέει τίποτα κανένας, να μην σε ονειδίζει κανένας, να μην σε κοροϊδεύει κανένας. Όχι, δεν είναι αυτό το θέλημα του Θεού. Το θέλημα του Θεού είναι να περάσεις και τον ονειδισμό και τη δυσκολία και τη θλίψη και την κοροϊδία ακόμα των ανθρώπων. Ναι, αυτό είναι το θέλημα του Θεού. Μπορεί να το αντέξει ο καθένας. Ο Πέτρος δεν έχει καταλάβει, Γι' αυτό και ο Κύριος τον επιτιμάει και το λέει, είπα για πίσω, γιατί είναι ο διάβολος κρυμμένος πίσω από τον Πέτρο. Δεν είναι ο Πέτρος ο διάβολος, είναι ο διάβολος που κρύβεται πίσω από τον Πέτρο και του βάζει αυτές τις ιδέες. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν φρονείς λοιπόν τα του Θεού αλλά τα των ανθρώπων. Τότε τους είπε μια μεγάλη αλήθεια, αδέρφια μου, την οποία πρέπει να τη σεβαστούμε. Εάν της θέλει να έρθει ο πίσω μου, ας απαρνηθεί εαυτόν και ας σηκώσει τον σταυρόν αυτού και ας με ακολουθεί. Εάν θέλει κάποιος να έρθει ο πίσω μου. Σας είπα, ο Θεός δεν καταπιέζει κανένα. Οι άνθρωποι του κόσμου, οι ηγέτες αυτής της γης καταπιέζουν τους ανθρώπους. Θα κάνεις εκείνο, θα κάνεις το άλλο. Θα πληρώσεις εκείνο, θα πληρώσεις το άλλο, θα δώσεις εκείνο. Όχι, δεν ζητάει τίποτα ο Χριστό. Εάν θέλεις να ακολουθήσεις τον Χριστό, πρέπει να απαρνηθείς τον εαυτό σου, να σηκώσεις τον σταυρό σου και να τον ακολουθήσεις. Υπάρχει ένας σταυρός, βέβαια, υπάρχει ένας σταυρός. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν είναι ένας δρόμος ωραίος, ανθόσπαρτος που λες, τι ωραία, θα χαίρομαι, θα πηγαίνω εκεί, θα δω, κάνω εκείνο. Τίποτα. Είναι ένας δύσβατος δρόμος. Είναι μια στενή πύλη και τεθλιμμένη είναι η οδός, λέει, οδηγούσα στη Βασιλεία του Θεού. Αυτή την τεθλιμμένη την πύλη θέλεις να την διανύσεις. Θέλεις να σταθείς σε αυτή την στενό δρόμο που είναι η πίστη στο Χριστό και πολλές φορές έχει κόστος, δυσκολίες. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έχει υπηρεσία, έχει πολλά πράγματα τα οποία οι άνθρωποι δεν τα λαβαίνουν υπόψη τους. Δεν τα θέλουν. Θέλουν την ευκολία τους. Θέλουν να περνάει, να πάει ο άλλος, να διασκεδάζει, να πάει στην καφετέρια του, να πιει εκεί, να μιλάει ένα σωρό, ό,τι του κατέβει από το νου. Να μιλάει για ποδόσφαιρα, να μιλάει για γυναίκες, να μιλάει. Αυτά τους ενδιαφέρουν. Αλλά η οδός του Χριστού είναι διαφορετική. Πρέπει να απαρνηθείς τον εαυτό σου, να σηκώσεις το σταυρό σου. Διότι όσοι λέει θέλει να σώσει τη ζωή αυτού, θέλει απολέσει αυτήν. Και όσοι απολέσει τη ζωή αυτού, ένα και νεμού θέλει ευρύ αυτήν. Όποιος απολέσει αυτή η ζωή αυτή. Κάποτε οι μαθητές λέει, Κύριε, εμείς λέει τα αφήσαμε όλα και σε ακολουθήσαμε. Τι θα γίνει σε εμάς? Και λέει ο Κύριος μας, εμείς λέει τα αφήσαμε, ο Πέτρος το είπε αυτό, και σε ακολουθήσαμε. Τι λοιπόν θέλει η αίσθηση μας?
Ο δε Ιησούς είπε προς αυτούς, αληθώς σας λέγω ότι εσείς οι ακολουθήσαντές μας εν τη παλιγενεσία, όταν καθίσει ο Υιός του ανθρώπου επί του θρόνου της δόξης αυτού, θέλετε καθίσει κι εσείς επί 12 θρόνους, κρίνοντας τα 12 φυλάς του Ισραήλ. Να τι θα γίνει σε εσάς στην παλιγενεσία, όταν γίνει, αδέρφια μου, όταν θα πάμε στη νέα γη και στους νέους ουρανούς, και πας ως τη σαφή και οικίας, οι αδελφούς, οι αδελφάς, η πατέρα, η μητέρα, η γυναίκα, η τέκνα, οι αγρούς, ένεκεν του ονόματός μου, εκατονταπλάσια θέλει λάβει και ζωή αιώνια θέλει κληρονομήσει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ζωή αιώνια μας υπόσχεται ο Χριστός. Μπορεί να μας αρέσει αυτό και σε κάποιους ανθρώπους δεν αρέσει αυτή η δυσκολία, η μικρή δυσκολία το να ακολουθείς τον Χριστό. Δεν είναι μεγάλη, αδελφοί μου, δεν μας βάζει βάρη ο Χριστός. Ίσα ίσα μας αφαιρεί τα βάρη, ένα προς ένα. Επειδή τι ωφελείται ο άνθρωπος, εάν τον κόσμο όλον κερδίσει, τη δε ψυχή αυτού ζημιωθεί. Τι θα ωφεληθεί ο άνθρωπος? Κέρδισε όλο τον κόσμο. Ευχαριστούμε τώρα. Τι θέλει να δώσει ο άνθρωπος εις ανταλλαγή της ψυχής αυτού? Τι θα δώσεις? Ποιο αντίτιμο μπορεί να πληρώσει ο άνθρωπος για την ψυχή του? Πέστε μου. Ποιο αντίτιμο? Αυτοί οι πλούσιοι που έχουν πάρα πολλά λεφτά, δεν ξέρω ποιοι είναι αυτοί επάνω σε αυτή τη γη, ξέρουμε κάποια ονόματα βέβαια, τι μπορούν να δώσουν σαν ανταλλαγή της ψυχής τους, οι οποίοι είναι βουτυγμένοι μέσα στο βούρκο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τώρα έχει βγει μια λίστα, ας πούμε, από έναν πλούσιο, ο οποίος πέθανε κακήν κακός και ονοματίζει εκεί τους μεγάλους αυτής της γης. Τι μπορούν να δώσουν, τι μπορεί να δώσει, ας πούμε, ένας μεγάλος που έχει δισεκατομμύρια, μπορεί να δώσει κάτι, να αγοράσει την ψυχή του? Ποιος μπορεί να αγοράσει την ψυχή? Κανένας δεν μπορεί να αγοράσει. Ο μόνος που μπορεί να αγοράσει την ψυχή σου είναι ο Ιησούς Χριστός. Να σβήσει το χρέος σου επάνω στο σταυρό του Γολγοθά, να πάρει το χειρόγραφο των αμαρτιών σου, των παραπτωμάτων σου, των πτεσμάτων σου. Ο μόνος είναι ο Ιησούς Χριστός. Τίποτα δεν μπορεί να δώσει ο άνθρωπος στην ανταλλαγή της ψυχής. Τίποτα. Τίποτα μα τίποτα. Διότι μέλει ο Υιός του ανθρώπου να έρθει εν τη δόξη του Πατρός αυτού μετά τον αγγέλο αυτό, και τότε θέλει αποδώσει έκαστον κατά την πράξη αυτού. Θα έρθει ο Υιός του ανθρώπου. Θα έρθει ο Χριστός, αδέρφια μου, και τότε θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, και όπως λέει στον Μαλαχία τον προφήτη, στο τέλος του κεφαλαίου, λέει το εξής. Ευχαριστούμε τον Θεό. Λέει το εξής, τότε θέλετε επιστρέψει και διακρίνει μεταξύ δικαίου και ασεβούς, μεταξύ του δουλεύοντος τον Θεό και μη δουλεύοντος αυτό. Τότε θα επιστρέψει και θα δείτε ποιος δούλευε το Θεό. Ήταν οι φοβούμενοι, οι οποίοι ευλαβούνταν το Θεό, οι οποίοι αγάπαγαν το Θεό και μιλάγαν. Και υπήρχαν και άλλη μερίδα των ανθρώπων οι οποίοι τα βάζε με το Θεό. Δεν έκανε τίποτα ο Θεός και εμείς πιστέψαμε και εμείς κάναμε εκείνο και κάναμε το άλλο, αλλά τι απολαμβάνουμε? Τίποτα. Τότε, λέει, θα δείτε, θα επιστρέψει και θα δείτε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γιατί έρχεται η μέρα, λέει, που θα καίει ως κλίβανος και πάντες οι υπερήφανοι και πάντες οι πράττοντες ασέφεια θέλουσι είστε άχυρον, και η μέρα η ερχομένη θέλει κατακάψει αυτούς, λέει ο Κύριος των δυνάμεων, ώστε δεν θέλει αφήσει σε αυτούς ρίζα και κλάδων. Ακούτε, αδέρφια μου, θα έρθει η κρίση του Θεού. Εκεί δεν θα μπορεί να μιλεί κανένας από αυτούς τους ανθρώπους. Να βγάλει άχνα δεν θα μπορεί μπροστά στον Άγιο Θεό, μπροστά στο θρόνο του Θεού, κανείς. Αληθώς, αληθώς σας λέγω, είναι την έσε εδώ των ισταμένων, ή την δεν θέλω συγγευθεί θάνατο, έως σου είδωση των ιών του ανθρώπου ερχόμενο εν τη βασιλεία αυτού. Εσείς που ακούτε το λόγο μου, αυτό λέει ο Χριστός εδώ πέρα, εσείς που ακούτε το λόγο μου και δέχεστε, ακούουν, λέει, το λόγο μου και πιστεύουν εις τον πέμψαντά μα έχει ζωή αιώνιον. Εις κρίση δεν έρχεται, αλλά μετέβει εκ του θανάτου στη ζωή. Εσείς που μεταβήκατε από το θάνατο στη ζωή, ευχαριστούμε τον Θεό, δεν θα γευθείτε θάνατο. Έως σου είδετε τον Υιό ανθρώπου ερχόμενο εν τη βασιλεία αυτού. Δεν θα γευτούμε θάνατο. Τι ωραία, αδέρφια μου. Τι ωραία ελπίδα είναι αυτή. Ευχαριστούμε τον Θεό. Εις εσάς, λέει, τους φοβουμένους το όνομά μου θέλει ανατείλει ο ήλιος της δικαιοσύνη με ίαση εντεσπτέρυξην αυτού, και θέλετε εξέλθει και σκυρθήσει ως μοσχάρια της φάτνης, και θέλετε καταπατήσει τους ασεβείς, διότι αυτοί θέλουν είστε σποδώσει υπό τα ίχνη των ποδών σας, καθήν ημέρα εγώ κάμω τούτο, λέει ο Κύριος των δυνάμεων. Ευχαριστούμε τον Θεό.
Θα καταπαστήσετε τους ασεβείς, θα εξέλθετε και θα σκυρτήσετε ως μοσχάρια στη φάτνη, σαν τα μοσχαρέαρια που σκυρτούν μέσα στη φάτνη. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και αυτοί θα γίνουν καταπάτημα και σποδός επί των ποδών σας. Ευχαριστούμε όταν ο Κύριος θα έρθει να παραλάβει την Εκκλησία Του και να εγκαθιδρύσει τη Βασιλεία Του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τα πράγματα τότε θα αλλάξουν. Τότε θα δούμε πραγματικά ποιος δούλευε το Θεό και ποιος δεν δούλευε το Θεό. Τότε θα γίνει ο διαχωρισμός. Τα πρόβατα από τα ερήφια, αδέρφια. Εξ αριστερών τα ερήφια, εκ δεξιών τα πρόβατα. Και θα ακούσουν τη φωνή, αδέρφια, του Κυρίου μας: «Υπάγεται η ευλογημένη του Πατρός μου, κληρονομήσατε τη Βασιλεία του Θεού». Ευχαριστούμε τον Θεό, διότι επίνασα και μου δώσατε να φάω, εδίψα και με δώσατε να πιω, εν φυλακή μου και με επισκέφθητε. Πότε, λέει, Κύριε, τα κάνουμε? Καθώς κάνατε εις ένα των ελαχίστων των ιών μου, εις εμέ κάματε, λέει ο Κύριος. Στους άλλους θα πει: δεν σας ξέρω από πού είστε. Υπάγεται απ' εμού η κατηραμένη του Πατρός μου, διότι επίνασα και δεν μου δώσατε να φάω, εδίψησα και δεν μου δώσατε, γυμνός ήμουν και δεν με ενεδίσατε, εισθένησα και δεν με επισκέφθηκτε, εν φυλακή ήμουν και δεν ήρθατε προς εμέ. Υπάγεται η κατηραμένη του Πατρός μου στο πύρ το εξώτερο. Ευχαριστούμε τον Θεό και το δοξάζουμε. Μας ετοιμάζει μια βασιλεία, αδέρφια μου, ο Χριστός. Μια ωραία βασιλεία. Μια χαρά αιώνια, αδέρφια μου. Και τον ευχαριστούμε γιατί ελπίζουμε και εμπιστευτήκαμε τη ζωή μας σε Αυτόν. Πουθενά άλλου. Μην εμπιστεύεσαι τη ζωή σου σε κανέναν άνθρωπο, παρά μόνο στον Χριστό. Αυτός είναι ο σωτήρας, Αυτός είναι ο ευεργέτης κάθε ανθρώπου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτός ετοιμάζει τα πάντα. Τράπεζα έμπροσθεν των εχθρών μου, λέει. Τραπέζι, τρικούβερτο τραπέζι στον ουρανό. Μας περιμένει, αδελφοί. Και θα δούμε όλους τους Αγίους, όλων των εποχών, όλων των αιώνων. Θα μας υπηρετήσουν οι άγγελοι, οι αρχάγγελοι, οι οποίοι παρακύπτουν, λέει, να δούνε τώρα αυτά τα θαυμάσια που κάνει ο Θεός σε εμάς στην Εκκλησία Του. Η Εκκλησία του Χριστού, η οποία είναι ο στήλος και το εδραίωμα της αληθείας. Σε αυτή την Εκκλησία μας έβαλε ο Χριστός και σε αυτή να μείνουν, αδελφοί. Μη μετακινείσαι καθόλου από την Εκκλησία του Χριστού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Εδώ είναι ο στήλος και το εδραίωμα της αληθείας. Όπου άλλου να πας, ψευκιά, ψεύδι, υποκρισία, οι άνθρωποι, ας πούμε, όφελος, κέρδος κοιτάνε να βγάλουν ο ένας από τον άλλον, να καταπατήσει ο ένας τον άλλον, επιβουλεύουν το ένας τον άλλον. Ευχαριστούμε τον Θεό. Εδώ όμως υπάρχει η απόλυτη αλήθεια, η αλήθεια του Χριστού. Είναι η μοναδική αλήθεια η οποία σώζει τον άνθρωπο και τον ευχαριστούμε γιατί μας αγάπησε και θα μας οδηγήσει μια μέρα σε αυτή την ευλογημένη βασιλεία του. Αμήν. Τώρα, αδέρφια μου, να γονατίσουμε και να ετοιμαστούμε για την τράπεζα του Κυρίου. Εάν κάποιος είναι ασθενής, εάν